φιλοξενία και για την πρόσκληση να βρισκόμαστε απόψε εδώ, σε αυτό το μέρος που τόσα έχει να πει και για τον... Θέλω να ευχαριστήσω και τον φιλοπρόεδρο σύλλογο των Θαναταδιανών. Ήταν πολύ συγκινητικά όσα μας είπατε. Και εγώ ελπίζω αυτό που είπατε να γίνει μια πραγματικότητα, δηλαδή απόψε να είναι η αρχή για να είναι ένα ξεκίνημα. Ακριβώς. Πριν πούμε τι είναι οι τοπικές ποικιλίες, θα ήθελα να δούμε μαζί κάποιες ποικιλίες, ότι οι ποικιλίες είναι κάτι το οποίο το γνωρίζετε. Δηλαδή γνωρίζετε τις τοπικές ποικιλίες της αμπέλου, γιατί η καλλιέργεια της αμπέλου στη χώρα μας στηρίζεται στις συγγενείς ποικιλίες και όπως βλέπετε, γνώριμες ποικιλίες είναι το ασίτικο, το σαββατιανό, η μαλαγουζιά, αλλά και τόσες άλλες. Επίσης, η καλλιέργεια της ελιάς στη χώρα μας βασίζεται σε γηγενείς ποικιλίες, δηλαδή έχουν μεγάλη οικονομική σημασία, αυτό θέλω να πω, αλλά και άλλες ποικιλίες οποροφόρων, όπως το μανταρίνι χείου, το ρόδι ερμιώνης, είναι γνωστές ποικιλίες. Υπάρχουν πολλές ποικιλίες τοπικές στα όσπρια και στα σιτηρά, αλλά και στα κυπευτικά, όπως γνωστές είναι η τσακώνικη μελιτζάνα του ντοματάκι Σαντορίνης. Και γρήγορα θα δούμε κάποιες από αυτές που είναι από τις Κυκλάδες, αλλά και από άλλα μέρη. Εδώ βλέπουμε βέβαια το ντοματάκι της Σαντορίνης, αλλά και πιο κοντά την αμολοχήτικη ντομάτα της Άνδρου, την κολοκύθα λύρα της Άνδρου, το κατσούνι της Αμοργού και της Χινούσας, από τα οποία γίνεται η φάβα. Πάμε λίγο πιο μακριά, μια και αυτή γνωστή ποικιλία, το λαθούρι φενεού. Γηγενείς ποικιλίες αμπέλου, κάποια παραδείγματα, έχουμε εδώ το καλαπάκι της Λίμνου, μια πολύ παλιά ποικιλία, και την συνηθισμένη πλέον ποικιλία γηγενή και αυτή, την κορονέικη, η οποία βέβαια δυστυχώς εξαπλώνεται πάρα πολύ και θα διώξει τις άλλες ποικιλίες και εμείς θέλουμε να διατηρηθούν όλες. Ο σκοπός είναι να υπάρχει μεγάλη αγροβιοποικιλότητα, δηλαδή να διατηρηθούν όλες οι τοπικές ποικιλίες και αυτός είναι ο στόχος και ο απόψινός. Μην ψάχνει η Τίνος ποικιλίες σε άλλα μέρη, αλλά να ψάξει να βρει τις ποικιλίες της Τίνου και να τις αναδείξει. Από τις ποικιλίες των σιτηρών, αν και διάβασα ότι η Τίνος είχε ποικιλίες σιτηρών, αυτές χάνονται. Οι ποικιλίες αντίθετα των οσπρίων στους κήπους διατηρούνται ακόμα. Και εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες από την συλλογή που έχουμε στο Εργαστήριο Βελτίωσης Φυτών στο Γεωπολικό Πανεπιστήμιο. Μια πιο σπάνια ποικιλία είναι η τοπική ποικιλία λευκού λούπινου της Μάνης. Και για να δούμε τώρα τι ορίζουμε ως τοπική ποικιλία. Η τοπική ποικιλία είναι ένας γενετικά ποικιλόμορφος πληθυσμός, δηλαδή αποτελείται από πολλά διαφορετικά άτομα και αυτό της δίνει τη δύναμη να μπορεί να εξελίσσεται, να μπορεί δηλαδή να προσαρμόζεται. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και μιλάμε εδώ ακόμα για το ρόλο που μπορεί να έχουν οι τοπικές ποικιλίες στην κλιματική αλλαγή. Στερείται επιστημονικής βελτιωτικής παρέμβασης και έχει δημιουργηθεί από την επιλογή του γεωργού και της φύσης. Συνδέεται στενά με τις παραδόσεις, με τη γλώσσα, όπως τη βάφτιζε δηλαδή ο γεωργός στην κάθε ποικιλία. Γι' αυτό και ακούμε βουτυράτα ή βασιλικά ή τόσες άλλες ονομασίες που μπορεί να έχει δώσει ο γεωργός σε όλες τις τοπικές ποικιλίες. Συνδέεται στενά με τη γνώση και τα έθιμα και τη γλώσσα και τις διαλέκτους, τις γιορτές.
Γιατί τώρα η Ελλάδα έχει τόσες ποικιλίες τοπικές? Είχε πολύ περισσότερες, αλλά εξακολουθεί και έχει. Γιατί η Ελλάδα είναι στο σταυροδρόμι τριών υπήρων, έχει πολλές διαφορετικές εδαφοκλιματικές συνθήκες, έχει μια μακραίωνη γεωργική ιστορία και ανθρώπους που εκτιμούν τη γη που έχουν, όσο δύσκολη και αν είναι, και αυτό που άκουσα και είδα στην Τίνο, είναι ένα νησί το οποίο φτιάχτηκε από τους γεωργούς. Είναι δηλαδή ένα στολίδι, ίσως κάποιοι που μένουν συνέχεια να έχουν συνηθίσει αυτό το τοπίο, αλλά για μένα είναι μοναδικό. Είναι ένα τοπίο το οποίο είναι δουλεμένο στο χέρι, με τις αναβαθμίδες τις οποίες βλέπει κανείς. Είναι εκπληκτικό. Δεν ξέρω αν μπορείτε το συνειδητοποιείτε, γιατί το έχετε συνηθίσει, αλλά για έναν ξένο είναι το πράγμα που προσέχει περισσότερο από όλα. Δηλαδή, τι γεωργία υπήρχε σε αυτό το νησί και πόσο πρέπει να παραμείνει αυτό το αγροτικό τοπίο, αλλά όχι σκέτο μαζί με τις τοπικές ποικιλίες οι οποίες μπορούν να ξαναφυτευτούν. Οι τοπικές ποικιλίες εξακολουθούν να καλλιεργούνται για τοπική κατανάλωση σε πολλές περιοχές. Έτσι η Ελλάδα έχει χαρακτηριστεί σαν σημαντικό σημείο, δηλαδή σαν χώρα με τη μεγαλύτερη, θα έλεγα, ποικιλότητα σε τοπικές ποικιλίες στην Ευρώπη, αλλά και με μεγάλη ποικιλότητα παγκοσμίως. Οι τοπικές ποικιλίες έχουν πολλαπλές διαστάσεις. Έχουν διαστάσεις ιστορικές, προϊστορικές, ακόμα και στα αρχαία κείμενα μπορούμε να διαβάζουμε για κρασιά με την ονομασία της καταγωγής τους ή με τα χαρακτηριστικά που είχαν, γλυκείς ή όχι. Έχουμε κοινωνικές διαστάσεις, και ας θυμηθούμε αυτό που έλεγαν θέρος, τρίγος, πόλεμος, αλλά και σήμερα βλέπουμε ότι αναζητούν οι άνθρωποι τις ανταλλαγές των σπόρων, αναζητούν αυτή την σχέση και οι τοπικές ποικιλίες έδιναν αυτή τη σχέση. Οι οικονομικές τις ανέφερα για τα δυο μεγάλα φυτικά είδη του αμπελιού και του λαδιού, της ελιάς, και φυσικά και πολιτισμικές διαστάσεις. Και τον περασμένο Ιούνιο, είχαμε μεγάλη χαρά, γιατί οι γνώσεις και οι πρακτικές για τις τοπικές και γηγενείς γεωργικές ποικιλίες, μετά από πρόταση του Γεωπονικού και του ΕΡΓΟ, εγγράφησαν σαν στοιχείο στον Εθνικό Ευρετήριο της Άγιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς, και αυτό είναι κάτι το πολύ σπουδαίο, γιατί είναι η αναγνώριση της σημαντικής συνεισφοράς του ανθρώπου της υπαίθρου στο γεωργικό πολιτισμό της χώρας μας. Οι τοπικές ποικιλίες και τα προϊόντα τους ενσωματώνουν τη γνώση, την ιστορία και τον πολιτισμό των τοπικών κοινωνιών, και γι' αυτό είναι και αγωνία μας να τις αναδείξουμε, δηλαδή και το οικονομικό και το πολιτισμικό φορτίο που φέρει. Εκτός από το ελαιόλαδο και τους ίνους, έχουμε και την κορινθιακή σταφίδα, έχουμε σίκα πολλά, τα οποία έχουν οικονομική σημασία, οι τοπικές ποικιλίες, αλλά και ετήσια. Ποια είναι η θέση τώρα των τοπικών ποικιλιών στην αγορά? Μπορούν οι τοπικές ποικιλίες, γιατί ο γεωργός αυτό το θέτει ως όρο, δηλαδή πρέπει να ζήσει από την καλλιέργεια των τοπικών ποικιλιών. Σε έρευνα που κάναμε και σε μια εργασία που έχουμε δημοσιεύσει, δείξαμε ότι χρειάζεται η ανάδειξη της μοναδικότητας των προϊόντων από μια τοπική ποικιλία, η δημιουργία νέων καναλιών marketing, δηλαδή έχουν το δικό τους δρόμο, δεν μπορούμε να τις διαχειριζόμαστε όπως διαχειριζόμαστε τις βελτιωμένες ποικιλίες
ποικιλίες μαζικά, αλλά ιδιαίτερα. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ειδικά εμπορικά σημεία, για παράδειγμα, πώς να μιλάω χωρίς αυτό, για παράδειγμα, στην Λίμνο έχουμε κάνει ένα σήμα αειφορίας που χαρακτηρίζει τις τοπικές ποικιλίες, αλλά υπάρχουν τόσα άλλα, εκτός από τα ποπηγέ, αυτό θέλω να πω. Πάνω απ' όλα χρειάζεται να καταλάβουμε ότι οι τοπικές ποικιλίες είναι ένα μοναδικό, δίνουν προϊόντα μοναδικά, με ταυτότητα, κόντρα στην παγκοσμιοποίηση, κόντρα στη μαζική παραγωγή. Δίνουν ιδιαιτερότητα, δίνουν την ταυτότητα του κάθε τόπου. Η Αγκινάρα, για παράδειγμα, της Τίνου, είναι η Τίνος πίσω, δηλαδή ξέρει όλος ο κόσμος ότι υπάρχει η Αγκινάρα της Τίνου. Και αυτό γιατί εκτιμήθηκε και αναδείχθηκε. Αλλά δεν είναι μόνο η Αγκινάρα το μοναδικό προϊόν της Τίνου, η μοναδική τοπική ποικιλία. Η έρευνα του εργαστηρίου μας ασχολείται με τις τοπικές ποικιλίες ως εξής, για να δείξουμε και ποιο δρόμο ακολουθούμε και που θα θέλαμε να ακολουθήσουμε στην Τίνο. Συλλέγουμε με τις εξερευνητικές αποστολές που διοργανώνουμε, χαρακτηρίζουμε με τα εργαλεία που έχουμε στο εργαστήριο, αξιολογούμε, βοηθάμε στην αξιοποίηση και βοηθάμε τις τοπικές κοινωνίες, γιατί οι τοπικές ποικιλίες ανήκουν στις τοπικές κοινωνίες, και διατηρούμε και παρακολουθούμε τις καλλιέργειες για να μπορούν οι άνθρωποι να μας λένε τα προβλήματα που έχουν και να μπορούμε και εμείς να δίνουμε λύσεις με σκοπό να τις αγκαλιάσουν αυτές τις τοπικές ποικιλίες και να προχωρήσουν, δηλαδή να μην σταματάει η καλλιέργειά τους, αλλά να ενθαρρύνεται. Έτσι λοιπόν οι εξερευνητικές αποστολές αποτελούν προϋπόθεση για τη διατήρηση των τοπικών ποικιλιών και τη συνειδητοποίηση της σημασίας τους από την τοπική κοινωνία. Σκοπός είναι να συλλέγουμε όλες τις τοπικές ποικιλίες από έναν τόπο. Για παράδειγμα, εδώ στην Τίνο, στόχος είναι να πηγαίνουμε σε κάθε χωριό, να έχουμε τουλάχιστον 2 με 3 συνεντεύξεις και με αυτόν τον τρόπο να μπορούμε να βρίσκουμε τους θησαυρούς που είναι κρυμμένοι στην κάθε περιοχή. Γιατί εάν ρωτήσουμε κάποιον και μας έχει συμβεί αυτό, η απάντηση είναι ποιες τοπικές ποικιλίες δεν υπάρχουν πια. Κι όμως, στον κήπο του, αυτός που το λέει αυτό, γιατί στο μυαλό του μπορεί να έχει, δεν υπάρχουν γιατί δεν καλλιεργούνται σε χωράφια, σε στρέμματα. Αλλά αυτός να έχει κρυμμένες εκεί στον κήπο του και να καλλιεργεί αυτές τις τοπικές ποικιλίες. Σε εξερευνητικές αποστολές που κάναμε σε πολλές περιοχές, είδαμε ότι υπάρχει ένας μεγάλος πλούτος τοπικών ποικιλιών. Και πριν πάω στην Τίνο, σας δείχνω λίγα από τον τρόπο που δουλεύουμε. Καλή ώρα απόψε. Θα θέλαμε μετά να γίνει μια συζήτηση, γιατί αυτό έχει σημασία πάνω απ' όλα. Για μας δεν έχει σημασία να σας μιλάμε, αλλά να γίνεται ο διάλογος. Φυσικά, στόχος μας είναι να μπορέσουμε να συλλέξουμε περισσότερες τοπικές ποικιλίες εδώ στην Τίνο και φυσικά να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε και την καλλιέργεια που θα έχει βάλει κάποιος στο χωράφι του για να δούμε προβλήματα που τυχόν θα αντιμετωπίσει. Η Τίνος λοιπόν είναι ένα νησί, όπως είπαμε, όπως το βλέπω εγώ με τα μάτια ενός επισκέπτη, ένα νησί με πολύ έντονο γεωργικό χαρακτήρα, αλλά κάπου ξεχασμένο, δηλαδή λες εδώ καλλιεργούνταν τα πάντα. Αυτή η ομορφιά που υπάρχει, δηλαδή εδώ, σε αυτό το νησί, δεν βρίσκεις, ψάχνεις να βρεις βουνό και βλέπεις
στο βουνό να είναι σπηλεμένο από τον άνθρωπο για να καλλιεργείται. Στην τελευταία επίσκεψη, άλλη μια φορά είχα την τύχη να έρθω στην Τίνο. Η επίσκεψη αυτή έγινε το 2017 και εκεί ήταν μόνο πάλι ένα Σαββατοκύριακο. Είδα όμως ελαιώνες, είδα καλλιέργειες από την εξερευνητική αποστολή που έκανε η Τράπεζα Γενετικού Υλικού του ΕΛΓΟ Δήμητρα, από όπου είναι και ο συνάδελφος ο κ. Στανόπουλος, το 2006, βρήκαν ότι το 2006 υπήρχε στην Τίνο κρυθάρι παριανό και δύστιχο, και μάλιστα το δύστιχο ότι καλλιεργείται από το 1950. Θα θέλαμε λοιπόν να δείτε κι εσείς, εάν υπάρχουν, αν αυτά σας θυμίζουν κάτι. Ντομάτα λέμε φαλαταδιανή και ελπίζω απόψε να φύγουμε λίγο σπόρο ντομάτας φαλαταδιανής, που τόσα έχω ακούσει για αυτή τη ντομάτα και δεν την έχω δει και φυσικά δεν την έχω γευτεί, που θα είναι πολύ σημαντικό. Πολύ ωραία. Το τινιακό καυτερό σκόρδο, που διάβασα ότι είναι από το 1809 και το έχω δει στην αγορά, το είχα δει την περασμένη φορά που ήμουν εδώ. Το καρπούζι λευκό αστακού, δεν το έχω δει. Το άνυδρο αμπελοφάσολο της Τίνου, με το οποίο και με άλλα βέβαια αμπελοφάσολα έχει δουλέψει μια διδακτορική μου φοιτήτρια και θα σας δείξω κάποια αποτελέσματα από αυτό το φασόλι της Τίνου, από το φασόλι που πήραν από τη Μυρσίνη, φασόλια λόπια, αγκούρια, κολοκύθια, κουκιά, όλα αυτά τα καταγράψαμε το 2006. Αναφέρανε σε αυτή την έκθεσή τους ότι υπάρχουν σίκα, τα τσιγκανάκια, η ψαρά, αρκοπούνα, εγώ δεν τα έχω δει, εσείς ελπίζω να τα έχετε δει και την επόμενη φορά που θα έρθουμε ή και τώρα να μας τα δείξετε. Αχλαδιές, βυσσινιές, κερασιές, εσπεριδοειδή, μουριές, όλα αυτά, όλες αυτές οι τοπικές ποικιλίες υπάρχουν στην Τίνο. Αμπέλι, ποταμίσι, λευκό, ασπράδια, ασκαθάρι, αυτά τα είχαν καταγράψει το 2006, δεν ξέρω τι υπάρχει σήμερα. Τώρα, άλλη αναφορά, γιατί όπως σας είπα δεν έχω έρθει, η δικιά μου επίσκεψη ήταν πολύ μικρή. Από το βιβλίο του Ανέμου και της Αρμύρας διάβασα ότι υπάρχουν ελιές, μαυρολιά και ξανθολιά. Θα θέλαμε να τις δούμε και να καταγράψουμε πού βρίσκονται τα δέντρα, τον αριθμό. Μαυρομάτικα λιβιά, όπως τα γράφει λιβιά, μικρό καρπαρεβίθια, λαθούρι, πατάτες. Εάν βρείτε λαθούρι μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, αν υπάρχει κάποιος από το ακροατήριο και ξέρει ότι υπάρχει. Φυσικά η βασίλισσα, η τινιακή αγκινάρα, αλλά και... Δεν είναι τινιακή αγκινάρα, έχει το 50. Το 50, θα συζητήσουμε γι' αυτό. Όταν έχετε κάτι μετά από τόσα χρόνια, τι το θεωρούμε. Τι το θεωρούμε, έτσι. Καλά κάνατε όμως και μας το λέτε. Και από πού ήρθε βέβαια, όπως μου λέει ο κύριος Στανόπουλος. Το βοτανικό. Μάλιστα. Λοιπόν, αλλά ήρθε και έμεινε. Και προσαρμόστηκε. Εντάξει. Δεν πήγε αλλού, εδώ της άρεσε να μείνει. Επίσης, σε αυτό το βιβλίο διάβασα για τα σίκα, αρκούνες, κοντολάτα, καβουράκια, βασιλικάτα, τα άσπρα και μαύρα ποταμίσια. Τώρα κάποια από αυτά τα αμπέλια ίσως να έχουν έρθει και αυτά από αλλού, έτσι. Αλλά αυτό είναι, γι' αυτό θέλουμε να κάνουμε τη δικιά μας έρευνα. Δεν είναι κακό που έχουν έρθει από αλλού. Καθόλου. Ακριβώς, αυτό είναι το πνεύμα. Τώρα, τα έχω βάλει εδώ σωστά τα σκόρδα Τίνου, έτσι μου τα είπε ο πολιτής στην αγορά όταν είχα έρθει. Επίσης, μου είχαν δείξει το ψηλό ρεβίθι, το ψηλό κουκορεβίθι, τα
αμπελοφάσουλο, φασόλια. Στη δικιά μας συλλογή, που ήταν και από δωρεές που έγιναν στον κύριο Θανόπουλο το 2015 και από αυτή τη μέρα που θα έρθει εγώ εδώ, φανταστείτε, πήγα μόνο σε 3 τοποθεσίες, γιατί τα κιόνια είχε πάει ο κύριος Θανόπουλος ή τους στείλαν από εκεί. Σε 3 τοποθεσίες, σε μια μέρα, 5 πληροφορητές, 22 καταχωρήσεις. Για μένα αυτό είναι μια ένδειξη πλούτου, ότι υπάρχουν τοπικές ποικιλίες. Τα ρεβίθια της Τίνου, όχι μόνο τα είδα, αλλά τα έφαγα κιόλας και ήταν νοστιμότατα και πιστεύω ότι ήταν τα ρεβίθια της Τίνου. Η Αγκινάρα, και να σας δείξω λίγα από τη μελέτη του μαυρομάτικου φασολιού που έκανε η Φέη Λαζαρίτη. Μελέτησε 23 ποικιλίες από όλη την Ελλάδα, μεταξύ των οποίων και το αμπελοφάσουλο της Τίνου, της Μυρσίνης, που μας το έστειλε ο συνάδελφος γεωπόνος, ο κύριος Γιάννης Ασπρόμικος. Μελετήθηκαν 32 χαρακτηριστικά. Η μελέτη αυτή, όταν γίνεται ο χαρακτηρισμός, απαιτεί πάρα πολύ δουλειά. Δηλαδή, εδώ μελέτησε 32 χαρακτηριστικά σε 48 φυτά από 23 ποικιλίες, μιλάμε για 35.000 μετρήσεις, για να καταλήξει στα συμπεράσματα που θα σας δείξω, τι μέτραγε. Έβλεπε το χρώμα του άνθους, έβλεπε το χρώμα του λοβού, έβλεπε το χρώμα και το σχήμα του σπόρου και μετά με στατιστικές αναλύσεις ομαδοποιεί και βλέπει πόσο συγγενείς είναι τοπικές ποικιλίες. Τώρα η τοπική ποικιλία της Τίνου ήρθε κοντά στην ομαδοποίηση με κάποια ποικιλία της άνδρου. Δεν είναι παράξενο, γιατί τα νησιά είναι κοντά και μπορεί να υπάρχουν τοπικές ανταλλαγές ανάμεσα στους γεωργούς. Τα άνθη και η λοβή του μαυρομάτικου, αυτού του μαυρομάτικου τονίζω, του αμπελοφάσουλου που πήραμε, που μας δόθηκε από τη Μυρσίνη της Τίνου. Οι σπόροι του μαυρομάτικου της Τίνου, εδώ βλέπουμε και μια φωτογραφία από την Αγάπη. Το φασόλι της Τίνου, πάνω βλέπετε τη άνθου από τον Αμμονακλειό και κάτω από την Τίνο, από τη Μυρσίνη. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι χαρακτηρίστηκε από πολλούς διαφορετικούς μορφότυπους. Δηλαδή δεν είναι μόνο κόκκινο ή μόνο μαύρο, αλλά έχει μια ποικιλότητα μέσα. Είναι έτσι πιστεύω, και αυτό θα πρέπει να μου πείτε. Αυτός είναι και ο στόχος. Αυτός είναι και ο στόχος, ότι πηγαίνουμε όχι μόνο σε ένα χωριό και λέμε μαζέψαμε το αμπελοφάσουλο της Τίνου, τελειώσαμε. Όχι. Η εργασία του παιδιού είναι ότι θα πάμε χωριό-χωριό, θα ρωτήσουμε τουλάχιστον 3 πληροφορητές σε κάθε χωριό, μακάρι περισσότερους. Θα διαβάσουμε πριν έρθουμε πάρα πολύ αυτά τα ωραία που μας είπε ο κύριος Σκίου. Κάνουμε πολύ μεγάλη έρευνα ιστορικά. Πώς προήλθε η κάθε ποικιλία. Το αμπελοφάσουλο της Μυρσίνης όμως μας έδωσε κάποια ωραία αποτελέσματα. Ξεχώρισε ανάμεσα στις 23 ποικιλίες, τις τοπικές ποικιλίες από όλη την Ελλάδα που μελετήθηκαν, γιατί παρουσίασε το μεγαλύτερο αριθμό λοβών αναφυτό και μεγάλο βάρος σπόρων αναφυτό. Αυτό σημαίνει ότι η ποικιλία αυτή έχει δύναμη μέσα της και στην δημοσίευση που κάναμε την προτείνουμε ως μια ποικιλία που μπορεί να αξιολογηθεί περισσότερο και να αναδειχθεί. Είναι πολύ σημαντικό, επειδή η Τίνος έχει ένα, όπως λέμε, brand name, ένα όνομα από μόνη της, ελκυστικό και μπορεί να πουλήσει, δηλαδή πουλάει το όνομά της. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί με τους σπόρους οι οποίοι διακινούνται. Να ξέρουμε, δεν είναι κακό να διακινούνται πολλοί σπόροι, αλλά να ξέρουμε ποια ποικιλία είναι αυτή της Τίνου, και αυτό γίνεται πίσω από την επιστημονική εργασία.
αναζητούμε να βρούμε και να εγγράψετε, η τοπική κοινωνία εγγράφει, εμείς βοηθάμε, εσείς γράφετε την ποικιλία στον Εθνικό Κατάλογο Τοπικών Ποικιλιών και είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει για όσες ποικιλίες διατηρούνται ακόμα, γιατί αυτό θα τους δώσει και τη δυνατότητα να διατηρηθούν πολύ περισσότερο, αλλά και θα δώσει και ένα εισόδημα στους γεωργούς που θα την καλλιεργήσουν. Η Τίνος έχει τοπικές ποικιλίες και η αξία κάποιων έχει εκτιμηθεί. Είναι απαραίτητη η συστηματική εργασία πεδίου για τη συλλογή και την καταγραφή όλων των τοπικών ποικιλιών της Τίνου. Όπως είπαμε, μπορεί να υπάρχει και κάποιος κρυμμένος θησαυρός. Δεν σημαίνει ότι επειδή δεν καλλιεργείται σε μεγάλη έκταση, δεν είναι μέρος της ποικιλότητας της Τίνου. Αυτό, όπως είπαμε, η έρευνα αυτή απαιτεί επίσκεψη σε κάθε χωριό της περιοχής συλλογής και τουλάχιστον 2 συνεντεύξεις σε κάθε χωριό. Η μελέτη περιλαμβάνει το χαρακτηρισμό τους, απαραίτητη ενέργεια για την εγγραφή τους στον Εθνικό Κατάλογο Ποικιλιών. Η ανάπτυξη της αξίας τους θα εξασφαλίσει τη διατήρησή τους στον αγρό και τη διάσωσή τους. Βασικές ενέργειες λοιπόν που πρέπει να γίνουν είναι η δημιουργία ενός καταλόγου τοπικών ποικιλιών και παρακολούθηση της διατήρησής τους για την πρόληψη επιπλέον γενετικής διάβρωσης. Συνεργασία με τους επιστημονικούς φορείς για χαρακτηρισμό και εγγραφή των τοπικών ποικιλιών στον Εθνικό Κατάλογο Ποικιλιών. Διατήρηση των τοπικών ποικιλιών στον αγρό και η οικονομική τους αξιοποίηση. Πιστοποίησή τους με σήματα ποιότητας που υπάρχουν, αλλά και προτάσεις για νέα σήματα που αναδεικνύουν τη διαφύλαξη της αγροβιοποικιλότητας του νησιού. Ενημέρωση και ευαισθητοποίηση όλων των κλάδων και των καταναλωτών, ολιστική προσέγγιση της διατήρησης και εμπορίας, δηλαδή, με αυτό θέλω να πω, όχι μόνο ο γεωργός, αλλά και ο ξενοδόχος και ο εστιατόρας και ο έμπορος πρέπει να τις αγαπήσουν και να τις αγκαλιάσουν. Κάθε τόπος έχει τις δικές του τοπικές ποικιλίες που πρέπει να διαφυλάξουμε και να αναδείξουμε. Να μην καταφέρνουμε σε εύκολες λύσεις, δηλαδή να παίρνουμε, να ανταλλάσσουμε σπόρους, βεβαίως, τοπικά ναι. Από κάποιο διπλανό νησί, ναι, αν δεν βρούμε τις δικές μας. Αλλά όχι να φέρνουμε σπόρους, να κάνουμε ανταλλαγή με πολύ μακρινότερα μέρη ή να φέρνουμε, ας πούμε, μια διάσημη φάβα, να την καλλιεργήσουμε στο δικό μας το νησί, όταν μπορούμε να έχουμε τη δικιά μας φάβα. Εννοώ τη φάβα του νησιού. Ενημέρωση και αφύπνιση της κοινωνίας. Εάν δεν υπάρχουν οι τοπικές ποικιλίες μετά από αυτή την προσπάθεια, παράλληλα ψάχνουμε και σε τράπεζες γενετικού υλικού όλου του κόσμου. Και αν υπάρχουν ποικιλίες από την Τίνο, μπορούμε να τις επαναπατρίσουμε, όπως λέμε. Πρέπει να εμψυχώσουμε τους νέους ανθρώπους για τη συμμετοχή τους στη μελέτη και την καλλιέργεια των τοπικών ποικιλιών. Σας ευχαριστώ θερμά. Συγγνώμη αν σας πείρασα.